29 λεπτά μετά τις 6 είναι οι πρωινές ιστορίες και είναι η ώρα να πάμε στο καθιερωμένο μας ραντεβού με τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, τον πρόεδρο της ΕΝΙΠΕ και τον καθηγητή του Εργατικού Δικαίου. Κύριε καθηγητά, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Αργυρέ, καλημερίζω τους ακροατές και ακροατές, εύχομαι σε όλους κάθε καλό. Λοιπόν, τις τελευταίες ημέρες υπάρχουν συνεχή δημοσιεύματα, αλλά υπάρχουν και μηνύματα πολλά για ανθρώπους οι οποίοι έχουν συνειδητοποιήσει πια για τον νόμο Κατρούγκαλου και τις περικοπές που φέρνει στις νέες συντάξεις. Οι νέες συντάξεις είναι πολύ μικρότερες από αυτές που βγήκαν πριν το 2016 και ρωτούν λοιπόν πώς θα μπορούσαν να πάρουν μεγαλύτερη σύνταξη. Τι πρέπει να κάνουν τα τελευταία χρόνια του ασφαλιστικού τους βίου, του εργασιακού τους βίου για να μπορέσουν να πάρουν μια αξιοπρεπή σύνταξη. Το τελικό αποτέλεσμα της σύνταξης πρέπει να ξέρουν οι αξιότιμοι ακροτές είναι συνάρτηση των χρόνων που κάποιος ασφαλίστηκε, των εισφορών που κάποιος πλήρωσε και των ποσοστών αναπλήρωσης που ισχύουν για τα έτη ασφάλισης. Έτσι, για παράδειγμα, όποιος έχει ασφαλιστεί μέχρι 35 χρόνια, η διαφορά από χρόνο σε χρόνο του ποσού αναπλήρωσης είναι σχεδόν 1,5%, από τα 36 χρόνια και πάνω μέχρι τα 41, η διαφορά είναι 2,5%. Άρα λοιπόν, όποιος έχει δουλέψει από 35 χρόνια και πάνω, κυρίως από 35 έως 2,5, έως 41 και μισό, παίρνει ποσοστό αναπλήρωσης κατ' έτος 2,5% επιπλέον σε σχέση με αυτόν που έχει δουλέψει μέχρι 30 ή μέχρι 35 χρόνια, που παίρνει μικρότερο ποσοστό. Συνολικά, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά συνολικά νομίζω πάντως ότι σε κάθε περίπτωση δεν μπορεί να ξεπεράσει το ποσοστό αναπλήρωση το 52%. Έτσι λοιπόν, επειδή ο νόμος Βρούτσι, σε αντίθεση με το νόμο Γατρούγκαλου, και εδώ είναι το πιο ασθενές σημείο του νόμου Βρούτσι, σταματάει την ανηφόρα, τη γεωμετρική αύξηση του ποσοστού αναπλήρωση στο νόμο Βρούτσι, ενώ δεν το έπρατε ο νόμος Κατρούγκαλου, και μετά τα 41 επιδοτούσε το ίδιο ο νόμος Κατρούγκαλου όλα τα χρόνια και μετά τα 41. Ήρθε ο νόμος Βρούτσι και είπε, εδώ είναι το κακό, για κάθε έτος μετά το 41ο, το ποσοστό αναπλήρωσης το 2,5% που έδινε κάθε έτος από τα 36 έως τα 41 γίνεται μισή μονάδα. Άρα κανέναν δεν συμφέρει, κύριε Αργυρέ, να μείνει στη δουλειά και να ασφαλίζεται προφανώς πάνω από το 41ο έτος. Άρα λοιπόν, να ξέρουν ότι η στόχευση είναι να μείνουν πάση θυσία από τα 35-36 έως 41 χρόνια, που δίνουν τη μεγαλύτερη ανταποδοτικότητα στη σύνταξη, πάντα με συνδυασμό με τους άλλους δύο συντελεστές. Και τα χρόνια, τα χρόνια που κάποιος ασφαλίστηκε και τις εισφορές που πλήρωσε. Βλέπετε κάποια στιγμή στο μέλλον, όταν θα αρχίσουν και να γίνονται και οι διάφορες προσαρμογές με τα όρια ηλικίας που έχουμε πει και όλα τα υπόλοιπα βάσει των δεσμεύσεων που έχουμε από το παρελθόν, βλέπετε ότι μπορεί να τεθεί και ένα θέμα αλλαγής της αναπλήρωσης, δηλαδή να υπάρξει υψηλότερη αναπλήρωση? Αυτό δεν το έχει ανάγκη ο νομοθέτης, οι δανειστές και η κυβέρνηση, γιατί αποκαλείται πρώτα στην εκπομπή σας, δεν έχει ξαναγραφεί, ότι από 1η-1η-25 συντάξεις, όλες οι νέες συντάξεις θα μειώνονται, με μία αρχή που υπάρχει στο νόμο Κατρούγκαλου και στο νόμο Βρούτσι που λέει το εξής. Ενώ μέχρι και το έτος 2024 όλες οι συντάξιμες αποδοχές από το 2002 που μπήκαμε στο ευρώ μέχρι και το 2024 οι συντάξιμες αποδοχές όλων αυτών των ετών πολλαπλασιάζονταν με τον πληθωρισμό του τελευταίου έτους πριν φύγει κάποιος στη σύνταξη. Δηλαδή κάποιος που θα φύγει φέτος, όλες οι συντάξιμες αποδοχές του από το 2 έως το 2023, από το 2 λαμβάνονται, από τότε μπήκαμε στο ευρώ, από το 2 έως το 2023 θα αθυμαριθμοποιηθούν, θα προπλασιαστούν με τον πληθωρισμό του 2023 που είναι 3,5% ή του 2022 που ήταν 9,5%, όλες οι συντάξιμες αποδοχές όλων των ετών. Από 1η-1η-25 έρχεται μια αρχή του νόμου Κατρούγκαλου, δυστυχώς και του νόμου Βρούτσι, που λέει ότι οι συντάξιμες αποδοχές μόνο του έτους που θα φύγει κάποιος στη σύνταξη
πολλαπλασιάζονται με το συντελεστή αύξηση των μισθών. Άρα πάμε σε μια μεγάλη μείωση όλων των συντάξεων. Ποιον? Όχι τον ήδη καταβαλωμένο, αλλά αυτών που θα χορηγηθούν από το 25 και μετά. Αυτό πρέπει να το εξηγήσει η κυβέρνηση και βεβαίως και ο ΕΦΚΑ, διότι έχουν επαναπαυτεί οι συνταξιούχοι ότι και εμάς οι δικές μας συντάξιμες αποδοχές θα τιμαριθμοποιηθούν, θα πολλαπλασιαστούν όλα τα έτη με τον πληθωρισμό του τελευταίου έτους, και αυτό έδινε μεγάλη αύξηση στο τελικό αποτελέσμα της συντάξης. Αλλάζει λοιπόν. Αλλάζει όγκος. Αλλάζει αρχιτεκτονική όλη, όπως μας λέτε. Η αρχιτεκτονική και πολλαπλασιάζεται μόνο το έτος που φεύγει κάποιος. Έτσι λοιπόν πάμε στη μείωση. Κατά τα άλλα, οι ίδιοι συντελεστές παραμένουν. Για τα προηγούμενα χρόνια δηλαδή θα υπάρξει καμία διαφοροποίηση? Δεν, καμία διαφοροποίηση. Μάλιστα. Αυτό αν δεν διορθωθεί, το λέω τόσο κομψά κύριε Αγγλέ, πρώτη φορά λέγεται αυτό, ετοιμάζομαστε να το γράψουμε, να προειδοποιήσουμε τον κόσμο ή να καλέσουμε την κυβέρνηση χωρίς πανικό και έλλειψη ψυχραιμίας να βγει και να διορθώσει και να συνεχίσει την ίδια αρχή. Τι δηλαδή? Να πολλαπλασιάζονται όλες οι συντάξιμες αποδοχές των 22 μέχρι τώρα ετών, από το 2 στο 24, για κάποιους που θα βγουν από το 30, είναι 28 έτη, με τον πληθωρισμό ή το ύψος των μισθών όλες αυτές οι αποδοχές του τελευταίου έτους. Κάτι που αλλάζει και σε βάρος των νέων συνταξιούχων. Ποιον? Αυτών που θα βγουν από το 25 και μετά. Και μετά. Να πάμε και σε ερωτήσεις. Λοιπόν, ο κύριος Βασίλης από την Νίκαια είναι 55 ετών, μισθωτός. Το 2010 λέει ότι είχε 21 έτη εργασίας. Είχε 18 μήνες θητείας στο στρατό που μπορούσε να εξαγοράσει. Σήμερα έχει 34 χρόνια ένσημα. Μπορεί πάντα να εξαγοράζει 18 μήνες του στρατού και 16 μήνες με πλασματικά χρόνια. Μπορεί να βγει με 37 ετία χωρίς όριο ηλικίας? Σε καμία περίπτωση. Κάνουμε μάχη. Κάνουμε μάχη αυτό να γίνει. Δηλαδή να λέμε ότι τα 37 χρόνια έχουν καταργηθεί με τον νόμο Κατρούγκαλου. Τα 37 χρόνια ΑΟΗ, ανεξαρτήτως ορίου ηλικίας. Παλιότερα ίσχυε 35 ετία ΑΟΗ, ανεξαρτήτως ορίου ηλικίας. Σου έλεγε ο νόμος τότε ότι όποτε πιάσεις τα 35 φεύγεις ή όποτε πιάσεις τα 37 φεύγεις. Καταργήθηκε. Και τώρα ο μόνος νόμος είναι, να ξέρει ο κύριος εκπάτης, ότι στα 62 με 40 χρόνια ασφάλισης, κύριε Αργυρέ, εκ των οποίων, να είμαστε σαφείς, εκ των οποίων μπορεί να είναι τα 33 δουλεμένα σαν τον κύριο και τα 7 πλασματικά. Και τα 7 εξαγορασμένα. Από ό,τι κατάλαβα από την εικόνα που μου απαγγείλατε, έχει τη δυνατότητα παιδιά, στρατός, σπουδές, να εξαγοράσει τα 5 που θα του λείπουν, όχι 7, τα 5, για να βγει στα 62 με 40. Μάλιστα. Η κυρία Καταρίνα, 57 ετών με 38 χρόνια ένσημα, αν δικαιούται μειωμένη σύνταξη. Η κυρία, αν έχει 38 τώρα χρόνια και προ 62, κάτι θα έχει να εξαγοράσει. Αν έχει δύο παιδιά και σταματάει αν θέλει, ή δουλεύει αν θέλει μέχρι δεν τα 62, εδώ. Και πιάνει το στόχο που είπαμε για τον προηγούμενο κύριο. Η κυρία είναι σε καλύτερη κατάσταση. Αν έχει 38 χρόνια και είναι στα 58, άρα η κυρία μπορεί να εξαγοράσει αν έχει παιδιά ή να δουλέψει δύο χρόνια και στα 62 της να βγει με 40. Η κυρία Βάσο, 59 ετών με 30 χρόνια ένσημα και τρία παιδιά, το ένα είναι ανήλικο, μπορεί να βγει και πότε στη σύνταξη? Αν είναι ΙΚΑ και όχι δημόσιο, δεν μπορεί να βγει με τίποτα. Ισχύει ότι είπαμε για τους δύο προηγούμενους κυρίους και κυρία. Άρα λοιπόν στα 62 της, με τα τρία παιδιά αναγνωρίζει κάποια χρόνια, στα 62 με 40 δεν μετράει η ανηλικότητα και δεν τα έκανα στην κυρία, διαφορετικά θα πάει στα 67. Μάλιστα. Ο κύριος Δημήτρης από την Κυψέλη, είμαι συνταξιούχος που εργάζεται, λέει, τώρα με τετράωρο. Τα ένσημα αυτά θα αυξήσουν μελλοντικά τη σύνταξη των 820 ευρώ που παίρνω? Όταν με το καλό κύριος Δημήτρης σταματήσει τη δουλειά μετά τη σύνταξη, κάνει αίτηση σε ειδική πλατφόρμα που λειτουργεί από τώρα στον ΕΦΚΑ και ζητάει το τετράωρο, να πούμε στον κύριο Δημήτρη, είναι ολόκληρο ένσημο, ολόκληρο ημερήσιο ένσημο. Άρα δεν έχει να φοβάται με το ότι δουλεύει με τετράωρο για το τελικό αποτέλεσμα της συμπληρωματικής σύνταξης. Αν δουλέψει λοιπόν και 10 χρόνια μετά ή 6 χρόνια τετράωρο ή τα άλλα χρόνια με πήρε στον άδειο, με μία αίτηση που υποβάλλει στον ΕΦΚΑ, ζητάει να προσμετρηθεί ήδη εισπρατωμένη καταβαλωμένη σύνταξη κατά τα χρόνια που δούλεψε
μετά τη σύνταξη και θα πάρει προς τα αύξηση της καταβαλωμένης σύνταξης. Μάλιστα. Ο κύριος Γιάννης από την Τρίπολη είναι 61 ετών, έχει 39 χρόνια ασφάλισης. Έχει υπολογίσει, λέει, βάσει του ατομικού του λογαριασμού στον ΕΦΚΑ ότι οι συντάξιμες αποδοχές του είναι στα 1.700 ευρώ. Σε αυτά, λέει, θα πρέπει να προσθέσει την εθνική και την επικουρική σύνταξη και ρωτάει αν υπάρχει προσάυξηση σε όλες αυτές τις εισφορές που έχει δώσει αυτά τα 39 χρόνια, ώστε να βγουν οι συντάξιμες αποδοχές. Έχει μπερδευτεί πάρα πολύ, τον ενδιαφέρει, έχει μπερδευτεί και ακούσει διάφορα και από συναδέλφους σας. Είδα ότι έχει μπερδέψει 3-4 πληροφορίες. Αυγή στη σύνταξη στα 62, κάτι λέει και για επικουρική, άρα είναι και ασφαλισμένος στην επικουρική. Δεν τον ενδιαφέρει. Εάν πλήρωνε παραπάνω επασφάλιστρο, θα πάρει για κάθε έτος 0,75% και κάθε έτος προσάυξηση. Είναι αυτό που δίνει τώρα ο ΕΦΚΑ σε όσους επανυπολογίζει την σύνταξη, αλλά είχαν μεγαλύτερο επασφάλιστρο από αυτό που πλήρωναν οι άλλοι εργαζόμενοι. Θα πάρει έξευση εξ αυτού του λόγου. Αλλά τον κύριο αυτό δεν τον αφορά. Τον ενδιαφέρει να βγει στη σύνταξη. Κάτι έχει μπερδέψει 3 παράλληλες πληροφορίες για τον τρόπο συνταξιοδότησής του. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα. Και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη, βεβαίως.